Freedom σημαίνει ελευθερία. Δεν ξέρουμε πόσο πολύτιμη είναι μέχρι να τη χάσουμε. Ελευθερία να μπορείτε να πάτε όπου θέλετε και να κάνετε αυτά που θέλετε χωρίς ανεπιθύμητους πόνους και άλγη που σίγουρα δεν θέλετε. Τώρα μπορείτε να είστε σίγουροι ότι πάντα θα έχετε την ελευθερία σας. Σας παρουσιάζουμε το νέο προϊόν της Forever, το Forever Freedom to Go. Αυτό το προϊόν συνδυάζει τα ωφέλη του χυμού Forever Freedom με τη θαυμάσια γεύση του ροδιού που περιέχεται στο Pomestin Power σε μια βολική ατομική συσκευασία που πάει όπου κι εσείς. Κάθε συσκευασία περιέχει γλυκοζαμίνη, χονδροϊτίνη, MSM και βιταμίνη C για να διατηρούνται οι αρθρώσεις μας υγιείς. Προσθέστε σε αυτά και την αυθεντική αλόη βέρα, καθώς και τη φρουτένια γεύση και αντιοξυδωτική δράση του ροδιού και θα έχετε ένα γευστικότατο συμπλήρωμα που όχι μόνο πάει παντού, αλλά και σας βοηθάει να πάτε κι εσείς. Σας παρουσιάζουμε το νέο προϊόν της Forever, το Freedom to Go. Και ζήστε την ελευθερία που αξίζετε.